Και να προχωρήσουμε εκεί κοντά, λοιπόν, στην Αιγυλία, τα Αντικήθυρα, με τον κατεξοχήν ανασκαφέα και ερευνητή του μικρού αυτού νησιού, τον κύριο Τσαραβόπουλο. Μια ομιλία από κοινού με τον κύριο Ευάγγελο Κουστάλη. Λοιπόν, καλημέρα σας και εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση και θα ήθελα να πω ότι ο Βαγγέλης είναι εργαζόμενο νιάτο και δεν μπορούσε να λείψει, αλλά μας παρακολουθεί από το ίντερνετ και μπορεί να, αν θέλετε να του προβάλλετε και ερωτήσεις στο τέλος, θα μπορέσει και να απαντήσει. Λοιπόν, τα Αντικήθυρα βρίσκονται στη μέση σχεδόν της διαδρομής της απόστασης μεταξύ του νοτίου άκρου των Κιθήρων και των νησίδων της Γραμμπούσας, σε απόσταση 18 μιλίων από την Κρήτη και 20 από τα Κύθυρα. Φαίνεται στην εικόνα, εδώ είναι τα Αντικήθυρα από τα Κύθυρα και εδώ από τη Φαλάσσαρνα, δηλαδή είναι σε οπτική επαφή. Συγγνώμη γιατί δεν... είναι σε μια θέση που ελέγχει τις διαδρομές από και προς το Αιγαίο και αποτελεί έτσι μια γέφυρα στη διαδρομή από την Πελοπόννησο προς την Κρήτη και από τη Δύση προς την Ανατολή. Η Ελληνική Ορνηθολογική Εταιρεία έχει εγκαταστήσει εδώ τον πρώτο σταθμό παρακολούθησης των αποδημητικών πτηνών, αφού το νησί βρίσκεται στη διαδρομή προς την Αφρική. Και επειδή το θέμα μας είναι η πειρατεία, να σημειώσουμε την ύπαρξη μιας πολύ αρχαιότερης πειρατικής δραστηριότητας στο νησί. Τα αρπακτικά Μαυροπετρίτης, Φάλκον Ελεονόρα, που κινούνται κάθε χρόνο μεταξύ Μαδαγασκάρης και Αιγαίου, στείνονται στα Αντικήθυρα στον αέρα το φθινόπωρο και συλλαμβάνουν άλλα ταξιδιάρικα πουλιά για να ταΐσουν τα νεογνά τους. Στον ίδιο λόγο οφείλεται και το γεγονός ότι τα χρόνια του ψυχρού πολέμου, ανοιχτά των Κιθήρων, λειτουργούσε ο σταθμός ανεφοδιασμού του Σοβιετικού στόλου στο Αιγαίο. Συγγνώμη, έχω πηδήξει ένα slide. Εδώ είναι ο σταθμός των Γερμανών που είχαν βάλει για παρατήρηση του περάσματος και οι Σοβιετικοί είχαν εγκαταστήσει ακριβώς αυτή τη θέση, ένα σταθμό ανεφοδιασμού. Η στρατηγική θέση του νησιού το καθιστά τόπο επιθυμητό για εγκατάσταση με στόχο τον έλεγχο των διαδρομών που συνδέουν το Αιγαίο με τη Δύση. Η μόνιμη όμως εγκατάσταση μεγάλης ομάδας πληθυσμού δεν ήταν δυνατή, γιατί το νησί δεν διαθέτει εκτάσεις που να επιτρέπουν τη διατροφή μιας μεγάλης ομάδας. Τα αρχαία χρόνια, πολύ βαθύτερα εντός του κόλπου του Ξηροποτάμου που βλέπουμε, πολύ βαθύτερα, βλέπετε που σημειώνουμε το λιμάνι, λειτουργούσε ένα προστατευμένο από τους ισχυρούς βόρειους ανέμους κρυφό λιμάνι. Είναι προς τα βόρεια ο κόλπος και το λιμάνι ήταν εσωτερικά. Με τον ισχυρό σεισμό του 365 που ανέφερε και ο κύριος Νιωτάκης, το νησί ανυψώθηκε κατά περίπου 3 μέτρα και το λιμάνι ανέβηκε, αν μπορούσε να πούμε, στη στεριά. Εκεί λειτουργούσε καθ' όλη τη διάρκεια των ελληνιστικών χρόνων, όταν ήταν λιμάνι, ένα παραλιμένιο ιερό του Απόλλωνος και της Αρτέμιδος. Ο ναός είχε κατεύθυνση, ο ναός είχε κατεύθυνση βόρεια-βορειοανατολική στην ευθεία της Δήλου. Είναι σημαντικό γιατί εκεί πουλιόντουσαν τα ηλίες των πειρατών. Στη θέση αυτή βρέθηκε ενεπίγραφη βάση αφιερωματική προς τον Απόλλωνα του τέλους του 4ου αιώνα π.Χ. και ένα άγαλμα του Θεού του 2ου αιώνα. Το άγαλμα είναι του 2ου αιώνα, η επιγραφή είναι του 4ου αιώνα π.Χ. Στη βορειοανατολική όχθη του ρέματος του Ξηροποτάμου, Ξηροπόταμος λέγεται η απόλυξη που ήταν προς το λιμάνι, 2 μονοπάτια οδηγούν
στις δύο πύλες του οχυρωμένου οικισμού του κάστρου. Οι δύο δυτικές πύλες είναι αυτές. Η αρχαία πόλη ήταν χτισμένη στη δυτική πλαγιά της Χερσονήσου του κάστρου. Βλέπετε, είναι μια μικρή Χερσόνησος εδώ. Το τείχος ήταν ορατό σε όλο του το μήκος, είναι ορατό σε όλο του το μήκος και κάλυπτε όλη τη δυτική πλαγιά της Χερσονήσου, όπως το είδαμε και στην εικονική εικόνα, από τη βραχώδη παραλία στα δυτικά. Ένα μνημείο που σώζεται σχεδόν ακέραιο και έχει σχέση με το θέμα μας είναι ο Νεόσικος, τον βλέπετε, συνολικού μήκους περίπου 30 μέτρων, αλλά με ωφέλιμο μήκος μεταξύ των πυλών του, εισόδου και του ανοίγματος προς την πόλη, το τμήμα δηλαδή που θα φιλοξενούσε το πλοίο στη στεριά, στα 18 μέτρα. Από τα κινητά ευρήματα, που αλλάζει, εδώ. Από τα κινητά ευρήματα στην οχυρωμένη πόλη προκύπτει ότι η διάρκεια χρήσης της πόλης, δηλαδή η διάρκεια κατοίκησης της πόλης, περιορίζεται στα ελληνιστικά χρόνια και πιο συγκεκριμένα χρονολογείται από τα τέλη του 4ου αιώνα π.Χ. έως το πρώτο μισό του 1ου αιώνα π.Χ., όχι παραπάνω. Στο κάστρο κανένα σχεδόν κινητό έβριμα δεν χρονολογείται σε περιόδους πριν από τα τέλη του 4ου αιώνα π.Χ., ενώ δεν υπάρχουν ούτε ευρήματα νεότερα του 2ου, 4ου, του 1ου αιώνα π.Χ. Το κλειστό αυτό σύνολο, που περιορίζεται χρονολογικά στα ελληνιστικά χρόνια, θέτει προβλήματα ιστορικής ερμηνείας δεδομένης της μημιακότητας της κατασκευής και της στρατηγικής θέσης του νησιού. Πριν όμως από την ιστορική συζήτηση για τις αιτίες και τις σκοπιμότητες που οδήγησαν στην κατασκευή ενός τόσο φιλόδοξου και εντυπωσιακού φρουρίου, σε ένα νησάκι, τι έγινε, όχι, πιο πέρα είμαστε, συγγνώμη, εδώ είμαστε, ναι. Σε ένα νησάκι το οποίο ο Βαλέριος Τάης, ο πρώτος ανασκαφέας, επίσημος ανασκαφέας, γιατί υπήρχαν και αρχαιοκαπηλίες εκεί, θεωρούσε νησίδριον άσημον, ας σημειώσουμε ότι ανάμεσα στα κινητά ευρήματα υπάρχουν πάρα πολλά υπολείμματα πολέμου. Περπατάμε και βρίσκουμε στην επιφάνεια πάρα πολλά. Αιχμές μπρούντζινες από βέλη και σιδερένιες αιχμές από εκτοξευτήρες τύπου βαλίστρας. Μολυβδίδες διαφόρων τύπων και με διάφορες επιγραφές. Βλέπετε, είναι γραμμένες κιόλας οι επιγραφές. Βλήματα από καταπέλτη διαφόρων μεγεθών, καθώς και πάρα πολλά πλήθος πλατικέφαλων καρφιών, αλλάζει δύσκολα αυτό, ναι, που στερέωναν τη δερμάτινη επένδυση των ασπίδων. Συγγνώμη, δεν βλέπω εδώ. Ναι. Τα παραπάνω πολεμικά ευρήματα παρουσιάζουν μια κοινωνία σε συνεχή πολεμική δραστηριότητα. Βάσει των νομισμάτων που έχουν βρεθεί, αλλά και μερικών άλλων κεραμικών ευρημάτων και μολυβδίδων, το νησί το μεγαλύτερο διάστημα της ζωής του αποτελούσε τμήμα της κρητικής πόλης Φαλάσσαρνα. Μας μίλησε ο κύριος Νιωτάκης. Παραμένει βέβαια το ερώτημα ποιος, πότε και γιατί προχώρησε στην κατασκευή ενός τόσο πολυδάπανου έργου σε ένα νησί που δεν έχει αρκετές καλλιεργήσιμες εκτάσεις για να μπορέσει να θρέψει τους κατοίκους και να δημιουργήσει ικανό πλεόνασμα για μια τόσο δαπανηρή κατασκευή. Όπως φαίνεται, μια ξένη δύναμη χρηματοδότησε αρχικά την κατασκευή, αλλά και μετά η απασχόληση των κατοίκων έδωσε τη δυνατότητα να επιβιώσει για 2,5 σχεδόν αιώνες
μια κοινότητα ανθρώπων στο νησί. Στο δεύτερο μισό του 4ου αιώνα π.Χ., όταν η ελληνική αλλά και η παγκόσμια ιστορία άλλαζε πορεία, την κατάκτηση του Αλέξανδρου, η στρατηγική θέση του μικρού νησιού θα ενδιέφερε κάποιες δυνάμεις να το ελέγξουν. Την απάντηση τη δίνει η ερμηνεία της επιγραφής που βρέθηκε στον Ξηροπόταμο. Ο πρώτος αναθέτης που αναγράφεται είναι ο Αριστομένης, γιος του Αριστομίδους, Θεσσαλός Εκφερών. Και οι δύο, πατέρας και γιος, είναι γνωστοί από τις φιλολογικές πηγές. Ο πρώτος ως ναύαρχος του Περσικού στόλου στο Αιγαίο, ο πατέρας του ως στρατηγός στον Περσικό στρατό στη μάχη της Ισού. Είναι γνωστό ότι οι Πέρσες μέσω των Σπαρτιατών χρηματοδότησαν τις πόλεις της Κρήτης για να βοηθήσουν στην οργάνωση αντεπίθεσης στον Αλέξανδρο μετά τη μάχη του Γρανικού. Η πτώση της Περσικής Αυτοκρατορίας και ο άωρος θάνατος του Αλέξανδρου αποδέσμευσαν τις δύο πόλεις, δηλαδή τη Φαλάσσαρνα και τα Αντικήθυρα, που είναι η ίδια πόλη ουσιαστικά, από τις πολεμικές υποχρεώσεις προς τον χρηματοδότη. Αλλά τις έσωσαν επίσης και από την εκδίκηση των Μακεδόνων, αφού οι διάδοχοι του Αλέξανδρου άλλες προτεραιότητες είχαν πια. Με την εξαφάνιση του Περσικού στόλου, του Περσικού κράτους, οι εξοπλισμένες και οχυρωμένες κρητικές πόλεις, οι οποίες όλες είχαν λάβει τα περσικά αργυρά τάλαντα, η Φαλάσσαρνα, χωρίς πολλά εισοδήματα και εκμεταλλευόμενη τη στρατηγική θέση της, επιδίδεται στην κρατική πειρατεία και από νωρίς ενοχλεί την αναπτυσσόμενη εμπορική δραστηριότητα των Ροδίων. Μία επιγραφή από τη Ρόδο υποδεικνύει ακριβώς τη δραστηριότητα αυτή. Εδώ. Είναι ένα τιμητικό ψήφισμα του Δήμου των Ροδίων για κάποιους πολίτες που διακρίθηκαν στην εκστρατεία των Ροδίων κατά της Αιγιλίας. Φαίνεται πάνω. Η χρονολόγησή της στο πρώτο μισό του 3ου αιώνα π.Χ. ταιριάζει με τη χρονολόγηση που διαπιστώνεται στο εκτεταμένο σε πολλά σημεία του κάστρου στρώμα καταστροφής. Εδώ το βλέπετε σε αυτό το σημείο. Στο ίδιο στρώμα βρέθηκαν και μερικές μπάλες από καταπέλτη, μικρότερες, σαν και αυτήν εδώ, σπασμένη κιόλας, που είναι πολύ πιθανό να προέρχονται από να έχουν ρηχτεί με την επιμέλεια του αναφερόμενου στις επιγραφές ειδικούς τους καταπέλτες του καταπαλταφέτα πολέμαρχου Τιμακράτεως Κασαρέως. Μια δεύτερη επιγραφή που δεν σας την δείχνω αναφέρει τον πολέμαρχο μαζί με τα αδέρφια του να έχουν σκοτωθεί σε εκστρατείες κατά των πειρατών, των ληστών όπως ονομάζονται στην επιγραφή, σε διάφορα μέρη της κεντρικής Μεσογείου και του Αιγαίου. Παρατηρείται ότι η πειρατική ενασχόληση είναι κρατική υπόθεση, όπως μας είπε ο κύριος Σαμαράς, στην οποία επιδίδονται τότε σχεδόν όλες οι κρητικές πόλεις, όπως φανερώνουν οι συμφωνίες που ανέφερε και ο κύριος Ινιωτάκης με τη Μίλητο τον 3ο αιώνα π.Χ. Αυτό που ονομάζουμε τώρα κουρσάρικη πειρατική δράση. Η Φαλάσσαρνα, κάτοχος του νησιού, αναφέρεται ανάμεσα στις πόλεις συμμάχους της Γνωσού που ακολουθούν τη συμφωνία με τη Μίλητο. Τα Αντικήθυρα αναφέρονται από τον Πλούταρχο ως ο τόπος στον οποίο κατέφυγε ο επαναστάτης βασιλιάς της Σπάρτης, ο Κλεομένης ο Τρίτος,
μετά την ήττα του στη Σελασία το 223 π.Χ. στο δρόμο του προς την Αίγυπτο για ενισχύσεις. Εκεί θα πήγαινε πλοίο από την Αίγυπτο να τον παραλάβει. Η συμμαχική σχέση με την Πτολεμαϊκή Αίγυπτο είναι μια ένδειξη ότι η πειρατική κουρσάρικη δράση της Φαλάσσαρνας κατευθυνόταν κατά των αντιπάλων των Πτολεμαίων και όχι κατά των πτολεμαϊκών πλοίων. Λίγα χρόνια μετά το πέρασμα του Κλεομένη, τα αντικύθερα βρίσκονται στη δίνη των συγκρούσεων των κρητικών πόλεων, μεταξύ τους όπως όλες οι ελληνικές πόλεις πολεμούσαν η μία την άλλη, αλλά και της προσπάθειας των δυνάμεων που επιθυμούσαν να ελέγξουν τον χώρο του Νοτίου Αιγαίου και τα περάσματα προς τη Δύση, όπου είχε ήδη εμφανιστεί η δύναμη της Ρώμης και είχαν αυξηθεί οι ανταλλαγές οι εμπορικές μεταξύ Ανατολής και Δύσης. Δύο διεκδικητές φαίνονται αναμεμειγμένοι στις κριτικές υποθέσεις εκείνη την περίοδο. Ο Φίλιππος ο Πέμπτος της Μακεδονίας και ο Νάβης της Σπάρτης. Και οι δύο ασφαλώς θα προσπάθησαν να ελέγξουν το μικρό νησί, ο πρώτος γιατί είχε βρει ως αφορμή την πρόσκληση στη Μεγαλόνισσο από τους Πολυρήνιους, οι οποίοι παρόλη τη συμφωνία που είχαν υπογράψει με τη Σπάρτη, υπό την πίεση των Σπαρτιατών, με την Φαλάσσαρνα, Πολυνία Φαλάσσαρνα, υπό την πίεση των Σπαρτιατών, συνέχιζαν να έχουν εδαφικές διεκδικήσεις και να είναι εχθρικές πόλεις η μία με την άλλη. Λοιπόν, οι Πολυρήνοι κάλεσαν τον Φίλιππο τον Πέμπτο και πιθανόν αυτός να είναι ο βασιλεύς. Αλλά οι Μολυβδίδες αυτές είναι λακωνικού τύπου, έχουν βρεθεί και στην Νότια Πελοπόννησο με επιγραφές των Μεσσηνίων και φαίνεται ότι ο βασιλεύς είναι ο Νάβης, ο οποίος ήθελε να ανακατευθεί στα κριτικά θέματα και ήθελε να καταλάβει κιόλας το νησί για να κάνει και λίγο πειρατεία. Λίγο, εντάξει. Λοιπόν, ο δεύτερος αιώνας φαίνεται ότι ήταν ένας αιώνας ανάπτυξης του οικισμού. Η πρώτη ένδειξη είναι η κατασκευή ή επανακατασκευή του παραλυμένιου ιερού του Απόλλωνος. Εδώ έχουμε κάνει μια πολύ μικρή τομή σε βάθος και ό,τι είναι κάτω από τον ναό, βλέπετε το ναό είναι εδώ σε αυτό το τμήμα, ό,τι είναι κάτω από το ναό έχει όστρακα του 4ου, του 3ου αιώνα, δηλαδή είναι ένα μπαζωμένο μέρος δίπλα στο λιμάνι. Το λιμάνι είναι εδώ. Όπου πάει το έδαφος πάει πολύ βαθιά. Σκεφτείτε ότι ανέβηκε 3 μέτρα το νησί. Σε τι οφείλεται αυτή η σχετική ευμάρεια που παρατηρείται ασφαλώς, που παρατηρείται. Ασφαλώς η εξήγηση βρίσκεται στα εισοδήματα της πειρατικής δραστηριότητας της Φαλάσσαρνας. Η Ρώμη έχει μπει δυναμικά στην ιστορία του Αιγαιακού χώρου και οι εμπορικές συναλλαγές μεταξύ της Ανατολικής και της Κεντρικής Μεσογείου βρίσκονται στο στόχο της κουρσάρικης πειρατικής δραστηριότητας των Κρητικών. Η εμπλοκή του νησιού στις ενδοκριτικές διαμάχες και οι συμμαχίες της είναι επίσης εμφανείς και από κάποια δεδομένα της ανασκαφής. Δύο εσφράγιστες μολυβδίδες που έχουν βρεθεί στο εσωτερικό της οχύρωσης και είναι αχρησιμοποιητές, δηλαδή ήτανε εκεί, δεν φτάσανε ως επίθεση, φέρουν το όνομα ενός κρητικού αξιωματούχου από τη Λατό, πόλη συμμάχου της Φαλάσσαρνας. Τώρα θα περάσουμε στο δεύτερο τμήμα του θέματος, ποιος είναι ο τελευταίος πόλεμος που διεξήχθη στο νησί το πρώτο μισό του 1ου αιώνα π.Χ. και έφερε και το τέλος της κατοίκησης του νησιού για μερικούς αιώνες. Οφείλεται στην κουρσάρικη πειρατική δράση των κατοίκων της και ήταν αντίδραση στη δράση αυτή. Να δούμε πρώτα τη γενικότερη γεωπολιτική κατάσταση στην περιοχή εκείνη την εποχή.
Έως τότε η ασφαλέστερη διαδρομή από το Αιγαίο προς τη Δύση διερχόταν από το στενό της Ελαφωνήσου μεταξύ της Λακωνίας και των Λακωνικών Κυθύρων που ελέγχονταν από το πρώτο μισό του 2ου αιώνα π.Χ. μετά τον Άβη, μετά τη δημιουργία του κοινού των Λακεδαιμονίων από δυνάμεις φιλικές προς τη Ρώμη. Το στενό ήταν σχετικά μακριά από τα Αντικύθυρα, δεν τα έχω τα Αντικύθυρα στην εικόνα, αλλά είναι σχετικά μακριά, είναι περίπου 38 ναυτικά μίλια ή 50 χιλιόμετρα να πούμε, αλλά όχι σε απρόσβλητη απόσταση από τους τολμηρούς κριτικούς. Στην ανατολική είσοδο του στενού, σε πολύ μικρή απόσταση από τα Κύθυρα, υπάρχει ένα νησάκι, μικρή Δραγωνάρα, που είναι έντονα χτυπημένο από σεισμούς και ρηγματωμένο σε 5 μέρη διαμερός, έτσι όλο το νησί, στο οποίο η μικρή Δραγωνάρα είναι αυτή, στο οποίο λειτουργούσε λατρευτικός χώρος αφιερώμενος στον γεΐοχο Ποσειδώνα. Εκεί σταματούσαν τα πλοία για να προσφέρουν αφιερώματα στον γεΐοχο, αλλά ταυτόχρονα και πελάγιο θεό. Με την αποτυχημένη επίθεση των Ρωμαίων υπό τον Μάρκο Αντώνιο, περίπου λίγο πριν το 74, 73, 72 π.Χ. για την κατάληψη της Κρήτης, αρχίζει ένας άγριος πόλεμος. Η Κρήτη, μην ξεχνάμε, εκείνη την εποχή είναι το μοναδικό ελληνικό έδαφος που δεν έχει κατακτηθεί από τους Ρωμαίους. Αρχίζει ένας άγριος πόλεμος και η κατάληξη του οποίου βέβαια θα είναι η υποδούλωση της Κρήτης το 67 π.Χ. Η Κρήτη, σαν το γαλατικό χωριό του Αστερίξ, δεν είχε δυστυχώς το υγρό αυτό, το μαγικό, τους έκανε ανίκητους. Στο ενδιάμεσο χρονικό διάστημα, μετά τον Μάρκο Αντώνιο πήγε, ένας τρόμος χτυπάει την Ιταλική Χερσόνησο, η εξέγερση του Σπάρτακου, η οποία καταστρέφει όλη την Ιταλική Χερσόνησο εκτός από τη Ρώμη, από το 73 έως το 71 π.Χ. Και τότε αμέσως μετά την κατάπληξη του Σπάρτακου, που έγινε με τη βοήθεια πειρατών βέβαια, γιατί εξαγοράστηκαν οι πειρατές που θα βοηθούσαν το Σπάρτακο να φύγει να συνεχίσει την εξέγερσή του από άλλα μέρη, και τους πιάσανε τότε με τους 10.000 σταυρωμένους δούλους. Τότε όμως ένα πλοίο έρχεται με εξαιρετικά έργα τέχνης, λίγα είναι αυτά που δείχνουμε εδώ, και ακόμα πιο σημαντικό, και εξεζητημένα οικιακά σχέδια, πάρα πολύ ακριβά, και προσπάθησε να περάσει νότια της Πελοποννήσου προς τη Ρώμη. Η χρονολόγηση του ναυαγίου, σύμφωνα με τα νομίσματα που βρέθηκαν στο πλοίο, τοποθετείται στις αρχές της δεκαετίας μεταξύ 70 και 60 π.Χ. Δηλαδή περίπου στο 70 εκεί πέρα με 69. Τα γλυπτά έργα και τα ακριβά οικιακά σχέδια ήταν προορισμένα να αναπληρώσουν τα καταστραμμένα και λεηλατημένα από τους εξεγερμένους αρχοντικά ή ακόμα και τα δημόσια κτηριακά συγκροτήματα της Ιταλικής Χερσονήσου. Ξεκινώντας από τη χρονική σύμπτωση του ναυαγίου με την αποστολή του Κεκυλίου Μέτελου στην τελική επίθεση νότια της Κρήτης, όπου έγινε το 69 με 67 π.Χ. αυτή η επέμβαση του Μέτελου, για τη διερεύνηση της αιτίας και των αιτιών που προκάλεσαν το ναυάγιο που βρέθηκε στα Αντικύθυρα, πρέπει να παρατηρήσουμε 3 δεδομένα. Το πρώτο είναι η μεγάλη απόσταση της θέσης του ναυαγίου από την ασφαλέστερη διαδρομή από το Αιγαίο προς τη Δύση, που περνούσε, όπως αναφέρθηκε παραπάνω, από το στενό της Ελαφωνήσου.
είναι 38 ναυτικά μίλια η απόσταση. Εδώ, τσακίσατε με αυτό. Το δεύτερο δεδομένο είναι το γεγονός ότι στο γερό της Μικρής Δραγωνάρας, κάτσε έλα. Ναι, σύντομα, αλλά αφού δυσκολεύομαι εδώ να... Ωραία. Στο γερό της Μικρής Δραγωνάρας βρέθηκαν αφιερωμένα αγγεία προσωπικής χρήσης, της ίδιας προέλευσης και ίδιας χρονολόγησης με πολλά από αυτά που βρέθηκαν στο ναυάγιο. Αυτό οδηγεί στο συμπέρασμα ότι πιθανότατα το ίδιο πλοίο ή άλλο πλοίο που προέρχονταν από τον ίδιο χώρο και κατευθυνόταν προς την Ιταλική Χερσόνησο, προς τη Δύση βασικά, σταμάτησε για λίγο στο γερό του Ποσειδώνος στη Μικρή Δραγωνάρα και οι ναυτικοί του έκαναν μικροπροσφορές. Το τρίτο δεδομένο είναι ότι δεν υπάρχουν άλλα ναυάγια στον χώρο όπου εντοπίστηκε το πλοίο με τον μηχανισμό. Μια ένδειξη ότι η παρουσία του εκεί δεν οφείλεται σε μια ξαφνική τρικυμία που θα υπήρχαν μέσα στα 4.000 χρόνια ναυτιλίας, θα υπήρχαν πολλά ναυάγια εκεί, αλλά σε ανθρώπινη ενέργεια πιθανότατα πειρατική. Το 67 π.Χ. αρχίζει ο πόλεμος των Ρωμαίων και κατά της πειρατείας στην Ανατολική Μεσόγειο, μετά τον Μέτελο. Η επίθεση κατά της Κρήτης είχε αρχίσει νωρίτερα το 69 π.Χ. από τον Μέτελο, 1 ή 2 χρόνια πριν η Σύγκριτος εξουδοτήσει με δικτατορικές ενέργειες για όλο το μεσογειακό χώρο των Πομπίων. Ο Μέτελος κατέληξε συνεπώς εκ των υστέρων υφιστάμενος του Πομπίου και έγινε και ένας εμφύλιος πόλεμος στην Κρήτη μεταξύ τους. Επανερχόμενοι στο πολεμικό περιβάλλον από το οποίο έπρεπε να περάσει το πλοίο, πιστεύουμε ότι σίγουρα θα πρέπει να ακολούθησε την ασφαλέστερη διαδρομή από το στενό της Ελαφωνήσου. Η Λακωνία και τα Κύθυρα ήταν ελεγχόμενα από την Ρώμη και την ίδια περίοδο ο Μάρκος Αντώνιος ήταν ακόμα εχμάλωτος ή είχε ήδη πεθάνει στα χέρια των Γνωσίων. Οποιαδήποτε τρικυμία δεν θα παρέσυρε τόσο μακριά ένα τόσο μεγάλο και φορτωμένο πλοίο. Η άφιξη και η βύθισή του στις ακτές των Αντικυθύρων φαίνεται πολύ περίεργη και θεωρούμε ότι υπήρξε θύμα των Αντικυθυρίων, των Αιγιλαίων πειρατών που βρίσκονταν και σε εμπόλεμη κατάσταση με τη Ρώμη. Το πλοίο ήταν πολύ μεγάλο και υπολογίζεται ότι ήταν περίπου 300 τόνων και δεν χωρούσε στον καλυμμένο από τον όγκο της Χερσονήσου κάστρο, στο λιμάνι αυτό, εδώ, και που διέθετε το νησί, και η προσωρινή του αποθήκευση αναγκαστικά έγινε στον ελεγχόμενο, αυτός ο χώρος βρίσκεται ακριβώς κάτω από την αρχαία πόλη, ελέγχεται συνεχώς. Ο Κολπίσκος όμως είναι ανοιχτός προς τα βόρεια και φανταστείτε ότι αυτά τα βράχια ήταν ύφαλοι, δεν φαινόντουσαν ή φαινόντουσαν ελαφρώς. Δηλαδή ανέβηκε ο βυθός και τώρα η ανασκαφή που γίνεται ευτυχώς είναι σε πολύ χαμηλότερο βάθος, σε πολύ μικρότερο βάθος η ανασκαφή, η ενάλια που γίνεται. 3 μέτρα ανέβηκαν η πλάκα των Αντικυθύρων. Λοιπόν, η βύθισή του μπορείτε να οφείλεται είτε σε ξαφνικό ξέσπασμα ενός ισχυρού βοριά, είτε σε πράξη συνειδητή των υπερασπιστών του κάστρου, οι οποίοι όταν αντελήφθηκαν την άφιξη του ρωμαϊκού στόλου, βύθισαν το πλοίο. Γεγονός είναι ότι με την κατάληψη του νησιού και της Φαλάσσανας αρχίζει η κατάληψη της Κρήτης, η οποία ολοκληρώνεται μετά από 2 χρόνια και σταματάει την πειρατική κουρσάρικη δράση την προερχόμενη από την Κρήτη. Πειρατική δραστηριότητα με έδρα την Κρήτη αρχίζει πάλι μετά τον 8ο αιώνα, μετά την κατάληψη της Κρήτης από τους Άραβες. Σας ευχαριστώ πολύ.